Κύριε Παπα-Νικολάου, είστε από τους ανθρώπους που ενεργά έχετε συμμετάσχει πάρα πολύ σε αυτό που λέμε ελληνική κοινότητα, στην ομάδα λόμπι που υπάρχει. Είστε από τους ανθρώπους που στήριξε το ΣΑΕ και μπαίνω κατευθείαν στο θέμα. Θα ήθελα λίγο να μου πείτε τη δική σας γνώμη για όλη αυτή την πορεία και του ΣΑΕ και της υποτιθέμενης οργανωμένης ομογένειας, η οποία στην πραγματικότητα έχει βαλτώσει. Δηλαδή, αν δεν υπήρχαν 5-6 άνθρωποι μεταξύ αυτών και εσείς, δεν θα μπορούσαν να προχωρήσουν ορισμένα πράγματα και ξέρετε καλύτερα από μένα, να μην κρυβόμαστε, και από τα χρόνια της πρωινής, ότι μας έχουν φάει οι διχασμοί, οι φασαρίες, οι αλληλοδιαμάχες. Θα ήθελα λίγο να αρχίσουμε από το ΣΑΕ. Ξέρω αρκετά πράγματα, γνωρίζω ότι είστε από τους λίγους που ουδέποτε δέχτηκε οποιαδήποτε οικονομική ενίσχυση από το ΣΑΕ, έστω και αυτά τα 4-5 συνέδρια. Σήμερα το ΣΑΕ είναι μια υπόθεση, ένα παρελθόν. Μετά από 16-17 χρόνια, τη γνωρίζετε καλά την ιστορία από το πρώτο ιδρυτικό συνέδριο στη Θεσσαλονίκη. Νομίζω ότι η ιδέα του ΣΑΕ ήταν μια εξαιρετική ιδέα. Το γεγονός ότι έγινε μια προσπάθεια να ενωθούν όλοι οι απόδημοι Έλληνες, που είναι σχεδόν ακόμη μια Ελλάδα εκτός συνόρων, κάτω από την ίδια ομπρέλα, νομίζω ήταν μια ιδέα εξαιρετική. Βεβαίως, τα προβλήματα ξεκίνησαν από την αρχή. Νομίζω ότι διωγγώνονταν στην πορεία με δυστυχώς την κατάσταση που βρισκόμαστε σήμερα, όπου κανείς δεν ξέρει αν υπάρχει ΣΑΕ ή δεν υπάρχει, τι θα είναι το μέλλον, αν θα ξανασυνεδριάσουμε σαν όργανο και το τι μέλη γενέστε με αυτήν την οργάνωση. Νομίζω έγιναν αρκετά λάθη, τόσο και από τις κυβερνήσεις, όσο και από εμάς τους ομογενείς. Ίσως να μην έγιναν οι κατάλληλοι χειρισμοί, αλλά νομίζω και οι κατάλληλες ενέργειες από πλευράς ατόμων, τουλάχιστον μιλώντας για τις Ηνωμένες Πολιτείες, πάντα υπήρχαν η μερίδα των ατόμων που είχαν αγκαλιάσει και είχαν πιστέψει στο ΣΑΕ, υπήρχε η μερίδα οι οποίοι πάντα το αμφισβητούσαν. Μετά αυτοί που το αμφισβητούσαν ήθελαν να πάρουν τα ενία. Ήταν μια κατάσταση η οποία νομίζω ήταν πάρα πολύ λυπηρή. Εγώ πάντοτε ήμουν της άποψης ότι το ΣΑΕ θα μπορούσε να λειτουργήσει πάνω στην ίδια φιλοσοφία που λειτουργεί οι αμυγές κυπριακές οργανώσεις του εξωτερικού, όπου όλοι είναι κάτω από την Παγκόσμια Νομοσπονδία Αποδήμων Κυπρίων, όπου γίνονται τα συνέδρια μας μια φορά το χρόνο στην Κύπρο, κάθε 2 χρόνια εκλογικό συνέδριο, και όπου υπάρχει συμμετοχή όλων των δευτεροβάθμιων οργανισμών ανά το παγκόσμιο. Δυστυχώς τα πράγματα είχαν γίνει πολύ complicated με το ΣΑΕ. Υπήρχε τεράστια αμφισβήτηση ποιοι νομιμοποιούνται να είναι εκπρόσωποι και ποιοι όχι. Είδαμε πράγματα τα οποία πιστεύω εγώ ήταν απαράδεκτα στην επιλογή των συνέδρων. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πως μία γραμματέα της Γενικής Γραμματείας Απόδημου Ελληνισμού που κάθεται σε ένα γραφείο στην Αθήνα θα μπορούσε να αποφασίσει για το ποια άτομα είναι τα κατάλληλα να εκπροσωπήσουν οποιοδήποτε οργανισμό ή οργανωμένα σύνορα της Ομογένειας της Αμερικής ή οποιασδήποτε άλλης ομογένειας. Ελπίζω ότι
κάποτε θα μπορέσουμε να ξαναρχίσουμε αυτή την προσπάθεια που λέγεται ΣΑΕΛ, σε πιο σωστές βάσεις, με πιο συγκεκριμένους στόχους, διότι η άποψη δική μου είναι ότι εάν δημιουργηθεί ένα ΣΑΕ ή οτιδήποτε άλλο θα μπορούσε να ονομαστεί, το οποίο λειτουργεί σωστά, θα μπορούσε να προσφέρει πάρα πολλά στην Ελλάδα και στον ελληνισμό γενικότερα. Κύριε Παπα-Νικολάου, επειδή ο κόσμος σας έχει συνηθίσει, γι' αυτό είστε και πολύ δημοφιλείς τόσα χρόνια στην ίδια θέση, το θέλει ο κόσμος γιατί είστε πάντοτε ειλικρινείς. Μιλήσατε για λάθη. Αφήσατε κάποιους υπαινιγμούς, όλοι τους ξέρουμε, όσοι ζούμε εδώ και όσοι παρακολουθούμε τη δραστηριότητα του λεγόμενου ΣΑΕ. Μπορείτε λίγο να γίνετε πιο συγκεκριμένος, γιατί ο κόσμος βαρέθηκε και έχει αγανακτήσει και εδώ, με όλα αυτά τα οποία συνέβαιναν, με τους δοτούς προέδρους, με αυτούς οι οποίοι πρώτα το αφισβητούσαν και το σκαβαν και μετά ζήτησαν να πάρουν τα ενία, με τις μίζες, με ένα νόμο που ποτέ δεν λειτουργήσε, με πράγματα τα οποία ήταν αδιανόητα, δηλαδή είναι αδιανόητο για τον Ελληνοαμερικανό, όχι μόνο του δικού σας επίπεδου, και άλλων οικονομικών τάξεων, να του πληρώνει ο Έλληνας πολίτης το εισιτήριο για να πάει στο συνέδριο στη Θεσσαλονίκη. Με τα λέμε τα πράγματα όπως είναι και όπως τα λέμε και μεταξύ μας πίσω από τις κάμερες και τα συζητάμε. Πείτε μου λίγο για αυτά τα πράγματα, γιατί αυτά και είναι τον κόσμο. Κοιτάξτε. Και βασικά την πρώτα απ' όλα είναι απολύτη. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που βλέπω εγώ με το γεγονός ότι γίνονταν τα συνέδρια του ΣΑΕ, μαζεύονταν εκεί 2.000 κόσμος και έπρεπε το ελληνικό δημόσιο να πληρώσει 2.000 αεροπορικά εισιτήρια, 2.000 δωμάτια ξενοδοχείου και. Πρώτα, το μεγαλύτερο πρόβλημα που βλέπω δεν είναι το γεγονός καθε αυτόν ότι είναι τεράστια έξοδα που επομιζόταν το ελληνικό δημόσιο και ο Έλληνας φορολογούμενος. Είναι όμως ένα σοβαρό ζήτημα. Είναι ότι όταν λες υπάρχει ένα συνέδριο όπου θα φύγει ένας ομογενής από Αμερική να πάει Θεσσαλονίκη για μία εβδομάδα δωρεάν διαμονή, διατροφή και αεροπορικά εισιτήρια, εκεί υπάρχει ο μεγάλος κίνδυνος να έχεις άτομα εκεί τα οποία πηγαίνουν μόνο και μόνο επειδή πηγαίνουν για τον τουρισμό. Εσείς το είδατε αυτό? Ήσασταν σε όλα τα συνέδρια. Βεβαίως και το είδα. Ή κινδυνεύεις να έχεις άτομα εκεί τα οποία δεν είναι τα κατάλληλα άτομα να εκπροσωπήσουν τη μάζα των Ελληνοαμερικανών. Εμένα η άποψη δική μου ήταν ότι ο κάθε σύνεδρος θα πρέπει να επομίζεται τα δικά του έξοδα και απαντώντας σε αυτούς που λένε ότι το λέω αυτό διότι εγώ έχω μια οικονομική ευχέρεια να το κάνω, λέω ότι εάν το άτομο που είναι το κατάλληλο να πάει δεν έχει το ίδιο προσωπικά την οικονομική ευχέρεια, και έχουμε ένα άτομα στην Κυπριακή επαρχία αυτής της κατηγορίας, τότε ο οργανισμός που εκπροσωπεί αναλαμβάνει αυτός ο ίδιος ο οργανισμός τα έξοδα. Δηλαδή μου λέτε ότι ξεκίνησε από την αρχή λάθος, δεν ήταν μόνο προβλήματα πολιτικά ή γραφειοκρατικά, ήταν και η ουσιαστική του δομή. Κοιτάξτε, ήταν ουσιαστική δομή, ήταν η προσπάθεια όλων, θα πάμε αρχές Δεκεμβρίου Θεσσαλονίκη δωρεάν διακοπές, να μην απασχολεί το σύνεδρο τα προβλήματα κάθε αυτού, αλλά απλώς έτυχε επειδή ήταν δωρεάν να είναι εκεί. Είχαμε αρκετές φορές 2.000 συνέδρους, πήγαινε στις συνεδριάσεις, ούτε το 1/4 των συνέδρων δεν ήταν παρόντες. Και στις επιτροπές ήταν ολιγάρχημα άτομα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο νομίζω ότι δεν θα έπρεπε να δημιουργηθεί αν από την αρχή ήταν τα πράγματα ξεκάθαρα. Δηλαδή, εάν λέω εγώ ότι είμαι Κυπριακή Ομοσπονδία και δικαιούμε 5 συνέδρους, εντάξει, εάν αυτοί οι 5 μου συνέδροι δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να πληρώσουν τα έξοδα τους,
θα έπρεπε σαν Κυπριακή Ομοσπονδία να τα πληρώσει η Κυπριακή Ομοσπονδία να πάει. Και εάν έρθει κανείς και πει ότι μα εάν έχει τα λεφτά ο σύλλογος ή δεν τα έχει, εγώ τους απαντώ ότι αν είναι ένας σύλλογος ο οποίος θέλει να εκπροσωπεί τον ελληνισμό και να παίρνει αποφάσεις για το μέλλον του ελληνισμού, που δεν μπορεί να έχει τη δυνατότητα να πληρώσει 5 αεροπορικά εισιτήρια, λυπούμε πολύ, μου αρέσει να είμαι straight, είναι καλύτερα να μην υπάρχει αυτός ο οργανισμός. Εντάξει, δηλαδή δεν μπορείς να μου πεις εμένα ότι είσαι ένας οργανισμός που θέλει να παράξεις έργο, αλλά δεν έχεις 5.000 δολάρια στην τράπεζα. Που σημαίνει δεν έχεις την οικονομική στήριξη από τον κόσμο. Δεν έχεις την οικονομική στήριξη από τον κόσμο, χωρίς λεφτά δεν μπορεί να γίνει τίποτα στην Αμερική, άρα δεν μπορείς να μου προσφέρεις τίποτα. Δηλαδή αν είσαι οργανισμός χωρίς λεφτά, σημαίνει δεν μπορείς να μου προσφέρεις τίποτα. Δεν μπορείς να μου προσφέρεις τίποτα. Εάν δεν έχεις τη δυνατότητα σαν ένας οργανισμός που παράγεις έργο να πάει σε 10-15 μέλη σου να σου έχουν. Να πάρεις από μία δωρεάν, από ένα κάτι από τα μέλη σου για να έχεις ένα ταμείο εύρωστο για να μπορείς να παράξεις έργο. Χωρίς λεφτά τίποτα δεν μπορεί να παράξει. Να ρωτήσω κάτι ακόμα. Αυτή είναι μία οπτική πλευρά που σκιαγραφεί λίγο την ευθύνη της ελληνικής πολιτείας και με τον τρόπο τον οποίο στήθηκε αυτός ο οργανισμός που στήχησε στο ελληνικό δημόσιο και στον Έλληνα πολίτη πάνω από 75 εκατομμύρια ευρώ. Υπάρχουν όμως ευθύνες εσωτερικές από αυτούς που συμμετείχαν. Και δεν θα σας ρωτήσω ούτε για τη Ρωσία ούτε για την Ευρώπη. Θα σας ρωτήσω για την Αμερική, που είστε από τους ανθρώπους που το στήριξαν το ΣΑΕ. Έγιναν λάθη από εσάς? Γιατί το μόνο που βλέπαμε δηλαδή στις τελευταίες συνεδριάσεις που έγιναν στη Φιλαδέλφια, μόνο ξύλο που δεν παίξανε. Παρουσία τόσων βουλευτών. Κοιτάξτε. Ευθύνες οπωσδήποτε υπάρχουν. Και υπάρχουν ευθύνες τεράστιες. Διότι πρώτα απ' όλα επιτρέψαμε σαν παροικία εδώ να μπουν προσωπικές ατζέντες, προσωπικές φιλοδοξίες, προσωπικές αντιπαλότητες μέσα σε αυτόν τον οργανισμό που λέγεται ΣΑΕ. Ενώ εγώ προσωπικά και η Κυπριακή Ομοσπονδία είμαστε από τους πρώτους που θεωρήσαμε ότι ήταν επιτακτική ανάγκη να δημιουργηθεί το ΣΑΕ, παρόλο ότι εμείς λειτουργούμε περισσότερο σαν κυπριακές οργανώσεις, αλλά είχε γίνει ειδική διευθέτηση να υπάρχει και εκπροσώπηση από τις κυπριακές οργανώσεις. Όλα αυτά τα χρόνια υπήρχε. Στο αυτό και με τη θέση αντιπρόεδρου στο Διοικητικό Συμβούλιο του εκάστοτε πρόεδρου της ΠΟΜΑΚ. Μετά υπήρξε μία απογοήτευση. Και αυτή η απογοήτευση φέρνει και την απομάκρυση. Δηλαδή, ένιωθα πολύ άβολα να πηγαίνω σε συνέδρια του ΣΑΕ, ελληνικών οργανώσεων, ξέρω εγώ, εθνικά συμβούλια, ξέρω και λοιπά που υπήρχαν, και να υπάρχει όλη αυτή η αντιπαλότητα μεταξύ συνέδρων για το θέμα του ΣΑΕ. Mm. Που έπρεπε να είναι κάτι πολύ θα έπρεπε να το αγκαλιάσουμε. Και να υπάρχει τώρα μια μερίδα η οποία πολεμούσε τον ΣΑΕ, ο καθένας για τους δικούς του λόγους. Η μερίδα η οποία το στήριζε, ξέρω εγώ κλπ. Και μετά ξαφνικά βλέπουμε ότι αμέσως αντιστρέφονται οι όροι. Αυτοί που το πολεμούσαν γίνονται υποψήφοι για προεδρίες. Αυτοί που ήταν τώρα είναι στην νομίζω ότι τουλάχιστον εμάς σαν Κυπριακή Παρικία αυτά τα θέματα δεν μας αφορούν, δεν θέλουμε να μας απασχολούν. Πιστεύω ότι έχουμε πιο σοβαρά τα θέματα να αντιμετωπίσουμε και πιστεύω ότι το χρόνο μας μπορούμε να τον εκμεταλλευόμαστε για θέματα πολύ πιο σημαντικά από ότι να τον αναλώνουμε σε εσωτερικές διαμάχες και φαγωμάρες. Ναι, αλλά κύριε Παπανικολάου, αυτή τη στιγμή αν υποτεθεί ότι το ΣΑΕ έπαιζε έναν κεντρικό συντονιστικό ρόλο, το Εθνικό Συμβούλιο πλέον από τα πράγματα έχει διαλυθεί, ένας οργανισμός που δεν υφίσταται, υπάρχουν οι προσπάθειες να δημιουργηθεί ένα υγιές σώμα που θα εκπροσωπεί τον παγκόσμιο ελληνισμό ή τουλάχιστον, αν όχι τον παγκόσμιο ελληνισμό, εδώ, στα της Αμερικής. Γιατί υπάρχει μια μεγάλη αδράνεια. Το μόνο οργανωμένο κομμάτι που δουλεύει, και το ξέρετε πολύ καλά, είστε εσείς οι Κύπροι. Οι Έλληνες εδώ μεταξύ μας έχουμε πρόβλημα. Εάν η προσπάθεια καινούργια που θα γίνει πάνω σε σωστές βάσεις, ο κόσμος θα ανταποκριθεί. Δεν πιστεύω ότι εάν εξαιρέσουμε
τις εξαιρέσεις που έχουν τη δική τους ατζέντα πάνω στα διάφορα θέματα. Ναι, αλλά αυτές οι εξαιρέσεις επικράτησαν όμως. Δεν νομίζω ότι έχουν επικρατήσει και δεν νομίζω ότι τους ακολουθεί κανείς. Γι' αυτό έχουν απομονωθεί. Τώρα πια. Κανείς δεν τους ακολουθεί. Εντάξει. Εάν μπει κάτι σε σωστή βάση, ο κόσμος θα τα αποκριθεί. Μπορείτε να μας πείτε με δύο κουβέντες όμως, με points, τι εννοείται σωστή βάση? Κοιτάξτε, γιατί είναι γενικό. Να υπάρχει μια ξεκάθαρη εικόνα ποια τελικά είναι η σχέση των αποδήμων με το κέντρο. Εννοείται στην Ελλάδα, γιατί εσείς στην Κύπρο το έχετε λύσει χρόνια πριν. Ναι, μιλώ για ΣΑΕ. ΣΑΕ, κάτι στυλ ΣΑΕ. Δηλαδή, ποια είναι το θέμα της χρηματοδότησης, το θέμα του προεδρικού διατάγματος, το θέμα της εκπροσώπησης. Ποιοι θα εκπροσωπούνται από τις παροικίες, ποιες είναι οι οργανώσεις που πραγματικά παράγουν έργο, οι οργανώσεις οι οποίες είναι ζωντανές, αλλά θα πρέπει να εκπροσωπούνται. Εντάξει, έχουμε περίπτωση στο ΣΑΕ όπου ιδιωτικοί οργανισμοί εκπροσωπούνται με αντιπροσώπους. Και με ψήφο. Ναι. Εννοείται, για να τα λέμε τα πράγματα όπως είναι, μιλάμε για εταιρείες ουσιαστικά στην πραγματικότητα. Εταιρείες, βεβαίως. Εταιρείες εμπορικών συμφερόντων που εκπροσωπούνταν στο ΣΑΕ. Με ψήφο. Αυτό που λέτε είναι σωστό, είναι σοβαρό, είναι και αποκάλυψη, γιατί θα πρέπει να μπουν και τα ονόματα κάποια στιγμή. Άρα, ποιος αποφασίζει, με τι κριτήρια αποφασίζει, για το ποιος θα εκπροσωπήσει αυτήν την ομογένεια σε ένα παγκόσμιο συνέδριο. Άρα μήπως η ελληνική κοινότητα πρέπει εσωτερικά να ξαναδεί το εδώ στην Αμερική, γιατί είναι και η μεγαλύτερη μαζί με την Αυστραλία, λίγο το ζήτημα της οργάνωσής της. Βεβαίως, δεν λέω ότι η σωστή βάση θα πρέπει να τεθεί μόνο από πλευράς κέντρου ελληνικής κυβέρνησης, ξέρω εγώ, πολιτικής ηγεσίας της Ελλάδος. Πρέπει και εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες να ξεκαθαρίσουν κάποια πράγματα. Όπως? Κοιτάξτε, είχε βγει η ΑΧΕΠΑ και λέει δεν λαμβάνουμε μέρος στο συνέδριο διότι πιστεύουμε ότι η εκπροσώπηση που μας έχει δοθεί είναι πολύ λίγη, ξέρω εγώ κλπ. Διότι εμείς είμαστε η μεγαλύτερη ελληνοαμερικανική οργάνωση και. Ναι. Εντάξει, και εγώ μπορεί να λέω, εγώ είμαι μεγαλύτερη κυπριακή οργάνωση και αυτά. Τι είναι το έργο που παράγει ο καθένας, που είναι η βάση που έχεις, τι είναι το έργο που κάνεις, ξέρω εγώ, ποια είναι η συμμετοχή σου κλπ. Μετά είναι το θέμα της Εκκλησίας. Πώς θα αντιπροσωπεύεται η Εκκλησία, η Μητροπόλη, οι εκκλησιαστικές κοινότητες. Πρέπει να αντιπροσωπεύονται. Δεν είναι κομμάτι της ομογένειας. Αφήστε τι είναι κομμάτι της ομογένειας, θα πρέπει. Μου βάζετε τον πειρασμό, αν και το συζητούσαμε πριν, να μου επιτρέψετε να σας ρωτήσω το εξής. Παρότι ξέρω ότι έχετε στενά προσωπική σχέση 10 χρόνια με τον Αρχιεπίσκοπο Δημήτριο, πιστεύετε ότι πρέπει ο εκάστοτε ηγέτης της ελληνικής κοινότητας εδώ στην Αμερική, η οποία είναι μεγάλη και μάλιστα υπολογίσιμη, ότι πρέπει να είναι πάντοτε ο εκάστοτε Αρχιεπίσκοπος της Αμερικής? Είχα πει δεν θα σας το ρωτήσω, αλλά μου δίνετε το έναυσμα να το πω και on the record. Κοιτάξτε, εσείς πιστεύετε ότι υπάρχει οποιοσδήποτε οργανισμός στην ελληνική παροικία των Ηνωμένων Πολιτειών που να έχει τη δομή, την οργάνωση και τη συμμετοχή ατόμων όπως έχει η Ιεράρχη Επισκοπή? Για να είμαστε ρεαλιστές, όχι. Μιλούμε για πάνω από 500 κοινότητες, μιλούμε για πάνω από 1.000.000 εγγεγραμμένους πιστούς στις κοινότητές μας, μία οργάνωση η οποία έχει εκπροσώπηση σε κάθε γωνιά της Αμερικής. Και βάση. Άρα, εγώ απαντώ σε αυτούς που λένε ότι δεν θα πρέπει να είναι ο Αρχιεπίσκοπος. Εγώ τους ρωτώ, ποιος θα πρέπει? Ποιος? Ίσως κάποιοι κοσμικοί, με δημοκρατικές διαδικασίες. Εντάξει, ποιος κοσμικός? Πέστε μου, αν υπάρχει, θα είναι ο πρόεδρος της ΑΧΕΠΑ? Θα είναι ο πρόεδρος του ΣΑΕ? Θα είναι ο πρόεδρος, ξέρω εγώ, των Κυπρίων, ο πρόεδρος των Μακεδόνων? Νομίζω ότι είναι λάθος να βάζουμε αυτό το θέμα, διότι εκ των πραγμάτων
νομίζω ότι είναι καθολικά αποδεκτόν ότι η ηγέτης της παροικίας είναι ο εκάστοτε αρχιεπίσκοπος. Και νομίζω αυτό μας προσφέρνει στην Ουάσιγκτον και στις ΗΠΑ γενικά. Μισό λεπτό για να πω την κύριε.